Περνάμε στην κυρία Ροβένα Τζόρι, η οποία είναι Γενική Γραμματέας του Ελληνικού Φόρουμ Μεταναστών, Πρόεδρος της Αλβανικής Κοινότητας. Κυρία Τζόρι, έχει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρία Υπουργέ, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ και εγώ για την ευκαιρία της τοποθέτησης σε αυτό το τόσο σημαντικό νόμο για εμάς τους μετανάστες. Παρακολουθήσαμε με μεγάλη προσοχή την διαβούλευση και τα σχόλια όλων αυτών που τοποθετήθηκαν και αν και θεωρούμε θετικές κάποιες από τις ρυθμίσεις που προαναφέρθηκαν, θα ήθελα να επισημάνω κάποια βασικά προβληματικά σημεία του νόμου, τα οποία πιστεύουμε ότι έστω και τώρα, παρά την έλλειψη πρόβλεψης συμμετοχής ημών των ιδίων στην διαμόρφωση των πολιτικών που μας αφορούν, ίσως ο κύριος Υπουργός και όλοι εσείς να ακούσετε και κατανοήσετε. Τις τελευταίες μέρες είμαστε μάρτυρες έντονης ανησυχίας μεταναστών που βρίσκονται νόμιμα και εργάζονται πολλά χρόνια στην Ελλάδα για το τι μέλη γενέστε. Προσέξτε, είναι πάνω από 30 χρόνια νόμιμοι στη χώρα και διστάζουν να κάνουν σχέδια για το μέλλον, όπως κάνει κάθε άνθρωπος, γιατί κάθε 4 χρόνια βρίσκονται στην τρομερή θέση να πρέπει να ξεχάσουν ότι ήξεραν, να διαβάσουν και να κατανοήσουν τις νέες νομοθεσίες, να ανοίξουν τα συρτάρια τους όπου κρατάνε άπειρα δικαιολογητικά και έγγραφα και να αποταθούν ξανά και ξανά σε δικηγόρους για την επόμενη ανανέωση της άδειας παραμονής τους, η οποία άγνωστο αν θα εγκριθεί και πότε. Κάθε λίγο και λιγάκι αυτό. Και πέραν όλων των δυσκολιών από τη μεριά των μεταναστών, πώς θα γίνει αυτό αν δεν στελεχωθούν επαρκώς οι υπηρεσίες μιας τάσης που βγάζουν τις άδειες. Γιατί λέτε στην παράγραφο 2 του άρθρου 11 ότι προβλέπεται η κατανομή των αιτήσεων στις αρμόδιες υπηρεσίες μιας τάσης ανεξαρτήτως του τόπου διαμονής του αιτούντος, πράγμα που ελοχεύει τον κίνδυνο υπερφόρτωσης κάποιων υπηρεσιών έναντι άλλων. Η επίγουσα ανάγκη στελέχωσης βέβαια φαίνεται και από την πρόβλεψη παράτασης του χρόνου διάρκειας της εκδοθησόμενης άδειας διαμονής στην παράγραφο 3 του άρθρου 14, καλύπτοντας έτσι την καθυστέρηση έκδοσης της σχετικής άδειας, πράγμα που επιδεικνύει έλλειψη σοβαρότητας ως προς την εκπλήρωση των υποχρεώσεων του κράτους απέναντι στους πολίτες τρίτων χωρών, οι οποίοι καλούνται να εκπληρώνουν εντός συγκεκριμένων προθεσμιών τις υποχρεώσεις τους και να υφίστανται σοβαρότατες κυρώσεις αν τις παραβούν. Ο κόσμος ανησυχεί και ζει στην αβεβαιότητα. Ανησυχούν οι οικογένειες που ενώ τα παιδιά τους είναι Έλληνες πολίτες, παιδιά της δεύτερης και τρίτης γενιάς πλέον, καμάρια της ελληνικής κοινωνίας, οι γονείς αυτών των παιδιών, η πρώτη γενιά μεταναστών, η οποία προσέφερε τόσα στα ασφαλιστικά ταμεία της χώρας, χωρίς να δικαιούται πίσω πλήρη σύνταξη γύρατος λόγω νόμου 4387 του 16, η γενιά που εκτέλεσε τα Ολυμπιακά έργα, η γενιά που εργάστηκε πολύ σκληρά σε συνθήκες ρατσισμού και ξενοφοβίας, οι μανάδες και πατεράδες μας που εργάστηκαν σε σπίτια, οικογένειες και οικοδομές χωρίς ασφαλιστική κάλυψη, γιατί ίσχυε και ισχύει το αν θέλεις, είναι σήμερα στημένες λεμονόκουπες και κινδυνεύουν με σοβαρότατες κυρώσεις. Ανησυχούν μετανάστες που έχουν εκατοντάδες χιλιάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις γιατί δεν ξέρουν τι θα τους ξημερώσει. Αλλά ανησυχούν και πάμπολες ελληνικές εταιρείες και επιχειρήσεις που απασχολούν μεγάλο αριθμό μεταναστών που κινδυνεύουν να γίνουν από νόμιμοι παράνομοι λόγω πολύ αυστηρών κριτηρίων. Έντονο προβληματισμό παρουσιάζει παράγραφος 5 του άρθρου 6, όπου προβλέπεται ότι δεν συνιστά λόγω ανάκλησης της αδείας η ανεργία αυτή καθ' αυτή, εφόσον το συνολικό χρονικό διάστημα δεν υπερβαίνει τους 3 ή 6 μήνες ανάλογα της ενιαίας άδειας που κατέχει ο μετανάστης. Αναλογίζεστε όλοι τις συνέπειες που απορρέουν από αυτό. Ακούσαμε τον Υπουργό βέβαια να διευκρινίζει ότι ο έλεγχος της ανεργίας θα αφορά συγκεκριμένες κατηγορίες αδειών και αναμένουμε την τελική μορφή της ρύθμισης να είναι συμβατή με την ελληνική πραγματικότητα. Προτείνουμε, και είναι πάγιο αίτημά μας αυτό, ειδικά για τους πολίτες που κατέχουν άδειες διαμονής επί μακρόν διαμένοντος, και αφού θα αποδεικνύεται η μακρόχρονη νόμιμη διαμονή στη χώρα, να υπάρξει πρόβλεψη κατηγορίας άδειας διαμονής, η οποία θα χορηγείται για 10 τουλάχιστον έτη. Αυτό αφενός θα ωφελούσε τους μετανάστες να μην προσφεύγουν συνεχώς σε ανανεώσεις σε τόσο σύντομα διαστήματα και αφετέρου θα αποφόρτιζε τις υπηρεσίες της περιφέρειας από το μεγάλο όγκο εργασίας.
Εκ μέρους του Ελληνικού Φόρου Μεταναστών και της μεγαλύτερης μεταναστευτικής κοινότητας στην Ελλάδα, αυτήν των Αλβανών μεταναστών, σας καλώ να εξετάσετε με πολύ προσοχή τις συνέπειες αυτού του νόμου στις ζωές των μεταναστών, των οικογενειών μας, αλλά και στην οικονομική εξέλιξη της χώρας. Τονίζω και πάλι πως είμαστε στη διάθεσή σας για όποια συνάντηση ή συζήτηση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς, κυρία Τζόρι.